Οι πρόσφατοι σεισμοί στο Ιόνιο και τη Δυτική Ελλάδα έφεραν για ακόμα μία φορά στο προσκήνιο την ανάγκη ετοιμότητας στις πολιτείες για την αντιμετώπιση φυσικών καταστροφών. Η αποκεντρωμένη περιφέρεια συγκάλεσε συσκέψεις στην έδρα της στην Πάτρα με τη συμμετοχή αιρετών και φορέων από ολόκληρη την περιοχή, προκειμένου να υπάρχει σωστός συντονισμός σε περίπτωση που παραστεί ανάγκη. Έθεσαν ζητήματα που αφορούν τη χρηματοδότηση βασικά των αντιπλημμυρικών έργων και κάποια ζητήματα, θεσμικά ζητήματα. Όπως παραδείγματος χάρη οι χειριστές που οδηγούν τα συγκεκριμένα μηχανήματα που κάνουν αυτές τις εργασίες. Είναι ζητήματα τα οποία η νομοθεσία τα αντιμετωπίζει αλλά έχει κάποια κενά και πάνω σε αυτό το κομμάτι το αμέσως επόμενο διάστημα έχουμε συγκεκριμένη πρόταση στον Υπουργό. Στο νησί της Ακίνθου, οι αρχές δηλώνουν πανέτοιμες ώστε να εφαρμόσουν τα σχέδια που έχουν καταριστεί σε περίπτωση είτε σεισμού είτε πλημμυρικών φαινομένων και θεωρούν ότι το νησί δεν πρόκειται να αντιμετωπίσει κανένα πρόβλημα. Ασφαλώς και υπάρχει ετοιμότητα. Ήδη έχει προηγηθεί σοπ στην Ζάκυνθο υπό τον Αντιπεριφερειάρχη τον κύριο Νιωτόπουλο. Έχουμε το περιοριστικό σώμα που είναι και αρμόδιο σε περίπτωση συνεπειών από έντονα καιρικά φαινόμενα και καταστροφών όπως πλημμύρες, είναι πανέτοιμο και έχει ήδη τον σχεδιασμό που είναι σε ισχύ και μπορούμε να ανταπεξέλθουμε. Να σημειωθεί ότι οι συσκέψεις αυτές έχουν καθαρά προληπτικό χαρακτήρα και δεν σημαίνει ότι υπάρχουν στοιχεία για εκδήλωση επικίνδυνου φαινομένου στην ευρύτερη Δυτική και Νότια Ελλάδα.